Η οστεοαρθρίτιδα, επίσης γνωστή ως εκφυλιστική ασθένεια των αρθρώσεων ή εκφυλιστική αρθροπάθεια, είναι η πιο κοινή μορφή αρθρίτιδας. Εμφανίζεται λόγω της διάσπασης του χόνδρου στις αρθρώσεις, η οποία αναγκάζει τα οστά να τρίβονται μεταξύ τους. Οι αρθρώσεις επιτρέπουν στα οστά να κινούνται ελεύθερα μέχρι κάποιων ορίων. Σύμφωνα με τα Κέντρα Ελέγχου και Πρόληψης Νοσημάτων, περίπου 27 εκατομμύρια άνθρωποι στην Αμερική έχουν οστεοαρθρίτιδα. Συνήθως αναπτύσσεται μεταξύ 40 και 60 ετών. Προσβάλλει κυρίως τις αρθρώσεις που φέρουν βάρος, όπως τα γόνατα, τα ισχύα, τη σπονδυλική στήλη, τα πόδια και την πλάτη. Κατά καιρούς μπορεί να επηρεάσει το λαιμό και τις αρθρώσεις στα δάχτυλα και τα χέρια. Η οστεοαρθρίτιδα είναι πιο συχνή στις γυναίκες. Επιπρόσθετοι παράγοντες κινδύνου περιλαμβάνουν προηγούμενους τραυματισμούς στις αρθρώσεις, αδύναμους μύες των μυρών, εργασίες που ασκούν υπερβολική πίεση σε μια συγκεκριμένη άρθρωση, οστικές παραμορφώσεις, παχυσαρκία, γενετική προδιάθεση, διαβήτη και επιπλοκές άλλων τύπων αρθρίτιδας. Τα συμπτώματα συχνά αναπτύσσονται αργά και επιδεινώνονται με την πάροδο του χρόνου. Τα κοινά συμπτώματα περιλαμβάνουν πόνο στις αρθρώσεις κατά τη διάρκεια ή μετά την κίνηση, δισκαμψία των αρθρώσεων, ειδικά μετά το πρωινό ξύπνημα, αίσθηση ευαισθησίας στις αρθρώσεις στην αφή, απώλεια ευληγησίας, τρίξιμο κατά την κίνηση της άρθρωσης και ζυμώδες είδημα που προκαλείται από τη συσσόρευση υγρού στην άρθρωση. Εάν δεν αντιμετωπιστεί έγκαιρα, η κατάσταση μπορεί να προκαλέσει σημαντική αναπηρία, οδηγώντας σε χειρουργικές επεμβάσεις αντικατάστασης γόνατος και ισχύου. Ευτυχώς, οι απλές αλλαγές στον τρόπο ζωής και οι εύκολες θεραπείες στο σπίτι μπορούν να σας βοηθήσουν να διαχειριστείτε τα συμπτώματα και να ζήσετε μια ζωή χωρίς πόνο. Η άσκηση μπορεί να σας βοηθήσει να αντιμετωπίσετε τα συμπτώματα της οστεοαρθρίτιδας. Θα σας βοηθήσει να αυξήσετε την αντοχή σας και να ενισχύσετε τους μυς γύρω από τις αρθρώσεις σας. Αυτό με τη σειρά του θα βελτιώσει την κινητικότητα. Επιπλέον, η άσκηση θα σας βοηθήσει να χάσετε βάρος. Δοκιμάστε αερόβιες ασκήσεις όπως περπάτημα, ποδηλασία ή κολύμπι για 30 λεπτά καθημερινά 5 φορές την εβδομάδα. Κάντε ήπια προπόνηση με βάρη και προπόνηση με αντιστάσεις μερικές φορές την εβδομάδα για να χτίσετε πιο δυνατούς μυς. Κάντε ασκήσεις εύρους κίνησης τουλάχιστον 30 λεπτά καθημερινά. Αποφύγετε αθλήματα υψηλής πρόσκρουσης, τα οποία αυξάνουν τον κίνδυνο τραυματισμού. Εάν χρειάζεται, ζητήστε βοήθεια από έναν ειδικό για να σχεδιάζετε ένα πρόγραμμα άσκησης που είναι κατάλληλο για την κατάσταση της υγείας και τον τρόπο ζωής σας. Μπορείτε να χρησιμοποιήσετε τόσο ζεστές όσο και κρύες κομπρέσες για να διαχειριστείτε τον πόνο στις αρθρώσεις λόγω οστεοαρθρίτιδας. Ενώ μια ζεστή κομπρέσα θα βοηθήσει στη μείωση του πόνου και της δισκαμψίας, μια κρύα κομπρέσα θα μειώσει το πρίξιμο και τη φλεγμονή. Ετοιμάστε μια ζεστή κομπρέσα τυλίγοντας ένα μπουκάλι ζεστού νερού σε μια λεπτή πετσέτα. Κάντε μια κρύα κομπρέσα τυλίγοντας μερικά παγάκια σε μια λεπτή πετσέτα. Βάλτε τη ζεστή κομπρέσα στις προσβεβλημένες αρθρώσεις για 2 έως 3 λεπτά. Αντικαταστήστε το με την κρύα κομπρέσα και αφήστε να δράσει για περίπου 1 λεπτό. Επαναλάβετε τη διαδικασία για 15 έως 20 λεπτά, μερικές φορές την ημέρα. Ανάλογα με την κατάστασή σας, μπορείτε επίσης να χρησιμοποιήσετε αυτές τις κομπρέσες ξεχωριστά. Το μιλόξιδο είναι επίσης αποτελεσματικό στη θεραπεία της οστεοαρθρίτιδας. Οι αντιφλεγμονώδεις και αλκαλικές ιδιότητές του βοηθούν στη μείωση του πόνου και της δισκαμψίας στις αρθρώσεις. Επιπλέον, βοηθά στην αποβολή των τοξινών που αποθηκεύονται στις αρθρώσεις. Ανακατέψτε ένα κουταλάκι του γλυκού ομό αφιλτράριστο μιλόξιδο και μέλι
σε ένα ποτήρι ζεστό νερό. Το πίνετε 2 φορές την ημέρα, κατά προτίμηση πριν το γεύμα. Μπορείτε επίσης να αναμίξετε μαζί 1 κουταλιά της σούπας βιολογικό μιλόξιδο και έξτρα παρθένο ελαιόλαδο. Χρησιμοποιήστε το για να κάνετε μασάζ στις πληγείσες αρθρώσεις μερικές φορές την ημέρα. Ακολουθήστε αυτές τις θεραπείες καθημερινά μέχρι να φύγουν ο πόνος και η φλεγμονή. Μια άλλη διαχρονική θεραπεία για την οστεοαρθρίτιδα είναι το αλάτι Epsom. Όντας καλή πηγή μαγνησίου, βοηθά στη μείωση του πόνου, του ειδήματος και της φλεγμονής. Προσθέστε 2 φλιτζάνια αλάτι Epsom σε ζεστό νερό μέσα στην μπανιέρα. Μείνετε στην μπανιέρα για 20 έως 30 λεπτά. Επαναλάβετε 2 ή 3 φορές την εβδομάδα για αρκετές εβδομάδες ή μέχρι να ανακουφιστείτε από τον πόνο και τη φλεγμονή. Προσοχή όμως, όσοι έχουν προβλήματα με τα νεφρά ή υποφέρουν από διαβήτη, δεν πρέπει να κάνουν αυτή τη θεραπεία. Η πιπερόριζα είναι άλλη μία εξαιρετική φυσική θεραπεία για την οστεοαρθρίτιδα. Μία μελέτη του 2001 που δημοσιεύτηκε στο περιοδικό Arthritis and Rheumatology διαπίστωσε ότι το εκχύλισμα πιπερόριζας υψηλής καθαρότητας επέδειξε θετική επίδραση στη μείωση του πόνου σε ασθενείς με οστεοαρθρίτιδα του γόνατος. Αυτό το βότανο είναι πλούσιο σε αντιοξυδωτικές και αντιφλεγμονώδεις ιδιότητες που βοηθούν στη μείωση του πόνου, του ειδήματος και της φλεγμονής. Πίνετε 2 έως 3 φλιτζάνια τσάι πιπερόριζας καθημερινά. Για να φτιάξετε το τσάι, δείτε το σχετικό βίντεο που υπάρχει στο κανάλι Mea Culpa, καθώς επίσης και το άλλο πιο αναλυτικό βίντεο για την πιπερόριζα. Οι σύνδεσμοι βρίσκονται κάτω από τούτο το βίντεο. Μπορείτε επίσης να μασάτε μερικές φρέσκες φετούλες πιπερόριζας καθημερινά ή να συμπεριλάβετε ξηρή ή φρέσκια πιπερόριζα στη μαγειρική σας. Μπορείτε ακόμη να κάνετε μασάζ στις πληγείσες περιοχές με λάδι πιπερόριζας μερικές φορές την ημέρα. Σύμφωνα με μια μελέτη του 2009 που δημοσιεύτηκε στο Journal of Alternative and Complementary Medicine, ο κούρκουμας είναι μια αποτελεσματική και ασφαλής θεραπεία για την οστεοαρθρίτιδα. Μπορεί ακόμη και να επιβραδύνει την εξέλιξη της νόσου. Ο κουρκουμάς έχει μια ένωση που ονομάζεται κουρκουμίνη, που έχει αντιφλεγμονώδεις και αντιοξυδωτικές ιδιότητες. Προσθέστε 1 κουταλάκι του γλυκού κουρκουμά σε σκόνη σε 1 ποτήρι γάλα και βράστε το. Επίσης, συμπεριλάβετε σκόνη κουρκουμά στην καθημερινή σας μαγειρική για επιπλέον ωφέλη. Προσοχή όμως! Αποφύγετε την υπερβολική κατανάλωση κουρκουμά εάν παίρνετε φάρμακα για την αρέωση του αίματος ή μη στεροειδή αντιφλεγμονώδη φάρμακα. Για τον κουρκουμά και τις καταπληκτικές του ιδιότητες υπάρχει αναλυτικό βίντεο στο κανάλι Mea Culpa και υπάρχει και βίντεο για τον κουρκουμά και την αρθρίτιδα. Τους συνδέσμους θα τους βρείτε κάτω από αυτό το βίντεο. Η τριγωνέλα χρησιμοποιείται πολύ στην Αγιουρβέντα για την θεραπεία της οστεοαρθρίτιδας. Οι σπόροι της τριγωνέλας έχουν αντιοξυδωτικές και αντιφλεγμονώδεις ιδιότητες και ως εκ τούτου βοηθούν στη διαχείριση του πόνου και του πριξίματος. Επιπλέον, οι σπόροι περιέχουν βιταμίνες και απαραίτητα μέταλλα όπως ασβέστιο, σίδηρο και φόσφορο που είναι απαραίτητα για υγιή οστά και ιστούς. Μουλιάστε 1 κουταλάκι του γλυκού σπόρους τριγωνέλας σε νερό όλη τη νύχτα. Το επόμενο πρωί φάτε τους μουλιασμένους σπόρους και πετάξτε το νερό. Κάνετε αυτό καθημερινά. Εναλλακτικά πιείτε 1 κουταλάκι του γλυκού σκόνη σπόρων τριγωνέλας μαζί με 1 ποτήρι ζεστό νερό 2 ή 3 φορές την ημέρα. Μπορείτε επίσης να φτιάξετε πορτό από 1 κουταλάκι του γλυκού σπόρους τριγωνέλας με αρκετό νερό και να τον εφαρμόσετε στις πληγείσες περιοχές. Αφήστε το να στεγνώσει,
και στη συνέχεια ξεπλύνετε με ζεστό νερό. Χρησιμοποιήστε αυτό το φάρμακο 2 φορές την ημέρα. Κάνετε οποιαδήποτε από αυτές τις θεραπείες καθημερινά μέχρι να είστε ικανοποιημένοι με το αποτέλεσμα. Σύμφωνα με μια μελέτη του 2011 στο περιοδικό Arthritis Research and Therapy, το πράσινο τσάι βοηθά στην πρόληψη αλλά και στον έλεγχο των συμπτωμάτων της οστεοαρθρίτιδας. Έχει αντιφλεγμονώδεις και αντιοξυδωτικές ιδιότητες που βοηθούν στη μείωση του πόνου και του πριξίματος στις αρθρώσεις. Επιπλέον, το πράσινο τσάι βοηθά στη διατήρηση της οστικής πυκνότητας και στη διατήρηση της αντοχής των οστών. Προσθέστε 1 κουταλάκι του γλυκού φύλλα πράσινου τσαγιού σε 1 φλιτζάνι ζεστό νερό. Σκεπάζετε και βράζετε για λίγα λεπτά. Σουρώστε και μετά προσθέστε λίγο μέλι. Πίνετε 2 με 3 φλιτζάνια πράσινο τσάι καθημερινά. Άλλο ένα αγιουρβεδικό φάρμακο για την οστεοαρθρίτιδα είναι η κανέλα. Γνωστή για τις αντιφλεγμονώδεις και αντιοξυδωτικές της ιδιότητες, η κανέλα μπορεί να βοηθήσει στην καταπολέμηση του πόνου και του πριξίματος της αρθρώσεις. Θα χαλαρώσει επίσης τους δίσκαμπτους μυς. Ανακατέψτε 1 κουταλάκι του γλυκού κανέλα σε σκόνη και 1 κουταλιά της σούπας μέλι σε 1 ποτήρι ζεστό νερό. Το πίνετε κάθε πρωί με άδειο στομάχι. Μια άλλη επιλογή είναι να φτιάξετε πολτό από κανέλα σε σκόνη με λίγο νερό. Μπορείτε επίσης να προσθέσετε και λίγο μέλι. Χρησιμοποιήστε το για να κάνετε μασάζ στην πληγήσα περιοχή για λίγα λεπτά 2 ή 3 φορές την ημέρα. Κάντε αυτές τις θεραπείες μέχρι να βελτιωθεί η κατάστασή σας. Όσο για την κανέλα, υπάρχει σχετικό βίντεο στο κανάλι και τον σύνδεσμο θα τον βρείτε κάτω από αυτό το βίντεο. Για όλα τα προϊόντα που αναφέρονται στο βίντεο υπάρχουν σχετικοί σύνδεσμοι από κάτω για να μπορέσετε, αν θέλετε, να τα προμηθευτείτε. Αν αυτό το βίντεο σας άρεσε, χαρίστε του ένα like, διαδώστε το αν δεν σας κάνει κόπο και κάντε εγγραφή στο κανάλι Mea Culpa. Αν θέλετε να δείτε κι άλλα κόλπα και χρήσιμες πληροφορίες σε διάφορα θέματα, επισκεφτείτε τον ιστότοπό μας που είναι το Mea Culpa. Εκεί σίγουρα θα βρείτε κάτι που σας ενδιαφέρει, αφού υπάρχουν ενότητες για την υγεία, το σπίτι, το κήπο, τη μαγειρική, τα μαστορέματα, τη ζαχαροπλαστική, τη διακόσμηση, τις κατασκευές και πολλά άλλα. Τελειώνοντας, αφού σας ευχαριστήσω που είδατε αυτό το βίντεο, να σας θυμίσω να κάνετε εγγραφή όσοι δεν το έχετε ήδη κάνει και να κάνετε κλικ στο καμπανάκι που βρίσκεται κάτω ακριβώς από αυτό το βίντεο για να λαβαίνετε άμεσα κάθε καινούριο βίντεο.